Τώρα που δεν έχει θόρυβο, να πούμε. Τα μανόμετρα είναι αυτά, τα έχουμε φτιάξει εμείς. Είναι πολύ εύκολο από ό,τι βλέπετε. Είναι μανόμετρα κενού, 2 βανάκια, 2 ρουξουνάκια, λαστιχάκι F7, εξωτερική διάμετρο. Και πάμε. Κουμπώνουμε το ένα εδώ, στην ανόρρωση μπροστά πεταλούδας, μπροστά injection τέλος πάντων, και την άλλη εδώ, που είναι με το πίσω λαστιχάκι. Αριθμίζουμε, όπως είδατε στο βίντεο, από αυτήν εδώ τη βίδα. Ξεβιδώνουμε το κόντρα παξιμάδι, βιδώνουμε αντάλογα από αυτή. Τι γίνεται τώρα? Εγώ είχα ένα θέμα με το ρελαντί μου. Έχετε δει το σχετικό βίντεο όσοι μπήκατε στο θέμα. Πέρα από αυτό που χρειάζονταν μια ρύθμιση κυλίδρων, εγώ είχα εδώ σε αυτό το λαστιχάκι μια ρογμή από κάτω. Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έφταιγε αυτό και όχι ο συγχρονισμός κυλίδρων για το πρόβλημα που είχα στο ρελαντί μου. Δεν μπορώ να σου πω με σιγουριά, εγώ έκανα και τα δύο για να είμαι σίγουρος. Τα λαστιχάκια αυτά αλλάχτηκαν, όπως βλέπετε, καινούρια. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Οπότε βλέπετε έχω πάρα πολύ δουλειά να κάνω ακόμα. Να τη δέσω. Εδώ βενζίνη στο λαστιχάκι της Αντλίας κατευθείαν. Να το ορίστε. Οπότε ελπίζω να βοήθησα. Καλή συνέχεια, είναι πάρα πολύ εύκολο. Και αυτό, για να σας πω, εμένα μου κόστησε 19 ευρώ με 20 ευρώ όλο το συστηματάκι που έφτιαξα. Να είστε καλά, για χαρά.